Κύριε Σιδέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας και τους ακροατές σας, κύριε Μπουλιοπούλε. Είναι μαζί μας ο κύριος Γιώργος Σιδέρης, μέλος εκτελεστικής γραμματείας της ΟΕΝΓΕ. Κύριε Σιδέρη, τι γίνεται με τα νοσοκομεία και τις εφημερίες? Γιατί υπάρχει, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ένας αναβρασμός στον ιατρικό κόσμο. Ναι, επιτρέψτε μου ένα σχόλιο αρχικό και θα σας πω. Γιατί εν ώψη και του debate, αλλά όχι μόνο, ξέρετε, οι νοσοκομιακοί γιατροί και όλοι οι υγειονομικοί και οι ασθενείς, όλος ο λαός δηλαδή, έχει πλέον πολύ μεγάλη εμπειρία για το που μας βγάζει αυτός ο δρόμος που θεωρεί την υγεία εμπόρευμα, που πουλιέται, αγοράζεται ανάλογα με το πορτοφόλι και το βαλάντι του καθενός. Και αυτό ας το σκεφτούν όλοι όσοι πάνε στις κάλπες, γιατί κατά τη γνώμη τη δική μας, με βάση τις θέσεις της Ομοσπονδίας μας, και ο καθένας πρέπει να κριθεί κατά πόσο εξυπηρέτησε τα συμφέροντα των ασθενών και των υγειονομικών και ήταν εναντίον των μεγάλων συμφερόντων στην υγεία και ενός κράτους που και εδώ ήταν εχθρικό. Το θέμα τώρα. Έχουμε ένα έγγραφο ευνηδιαστικό. Βέβαια, για όσους είναι λίγο πιο έτσι ψηλιασμένοι, αν θέλετε, δεν ήταν και τόσο κεραυνός εν εφρία. Έχει ημερομηνία 28 Τετάρτου, δηλαδή μόλις πριν 4-5 μέρες, με την υπογραφή της κυρίας Γκάγκα. Είναι μια εγκύκλιος δηλαδή, η οποία πέρα από τις διάφορες σάλτσες και γενικούρες και την επίκληση στον κώδικα της ιατρικής διοντολογίας, καταλήγει και λέει ότι πλέον στα νοσοκομεία που υπάρχει πρόβλημα υποστελέχωσης, στην εφημερία θα συμμετέχουν όλοι οι γιατροί του οικίου τομέα. Αυτό λέει το έγγραφο. Τι θα πει αυτό σε απλά ελληνικά, κύριε Μπουγιόπουλε? Θα πει ότι, γιατί ο κόσμος δεν οφείλει να γνωρίζει τι θα πει τομέας σε ένα νοσοκομείο. Για παράδειγμα, ο παθολογικός τομέας έχει διάφορες ειδικότητες. Ειδικούς παθολόγους, καρδιολόγους, νευρολόγους, ενδοκρινολόγους, νεφρολόγους. Λέει λοιπόν η κυρία Γκάγκα ότι αν ένας ασθενής πάει με έμφραγμα σε ένα νοσοκομείο και αυτό το νοσοκομείο έχει τις δυσκολίες του ή είναι υποστελεχωμένο επειδή ο κόσμος έχει παραιτηθεί, αυτό ομολογεί και η ίδια δηλαδή, ότι λόγω των παραιτήσεων γίνεται αυτό, το έμφραγμα θα το δει ένας γαστρεντερολόγος. Την οξία λευχαιμία θα τη δει ένας ρευματολόγος. Μάλιστα. Μια αιμορραγία πεπτικού μπορεί να τη δει, με βάση το έγγραφο αυτό, ένας ενδοκρινολόγος ή ένας δερματολόγος. Μια διαβητική κετοξέωση, που είναι μια αρκετά συχνή και γνωστή κατάσταση επικίνδυνη για τη ζωή που τη γνωρίζουν οι ασθενείς που έχουν τα καρόδι διαβήτη, θα μπορέσει να, μπορεί να καλεστεί να τη δει ένας νεφρολόγος. Αυτός είναι κάποια παραδείγματα του παθολογικού τομέα. Ας δούμε το χειρουργικό τομέα, τον οποίο συμμετέχουν οι γενικοί χειρουργοί, ορθοπαιδικοί, οφθαλμία, τριγουρολόγοι, γυναικολόγοι, όλες οι ειδικότητες που έχουν σχέση με το χειρουργείο. Μία ρινοραγία θα μπορέσει να καλεστεί να τη δει ένας γυναικολόγος. Μία μητροραγία, ένας οφθαλμίατρος, ένα κάταγμα κερκίδας, ένας οτορυνολαρυγκολόγος και μια κρανιογεφαλική κάκος, ένας ουρολόγος. Αυτά λέει η κυρία Γκάγκα σε αυτό το έγγραφο, το οποίο με μια κουβέντα είναι κατάπτυστο και γυρνάει την ιατρική και τις υπηρεσίες περίθαλψης του λαού έναν αιώνα πίσω. Αυτό είναι με μια κουβέντα το έγγραφο της κυρίας Γκάγκα, το οποίο βέβαια έχει και μεγάλες παραδοχές μέσα. Δηλαδή, παραδέχεται την υποστελέχωση, που τόσο καιρό μας έχουν τρελάνει οι κυβερνητικοί για τις χιλιάδες προσλήψεις που έχουν κάνει. Παραδέχεται την υποστελέχωση, παραδέχεται το brain drain και τη φυγή κόσμου στο εξωτερικό εξαιτίας των άθλιων συνθήκων. Αυτό λέει το έγγραφο, αν δείτε, η εγκύκλιος, αν δείτε, λέει αυτολεξή ότι σε περίπτωση αποδεδειγμένης αδυναμίας λόγω παραιτήσεων, αυτό γράφει. Και εμείς οφείλουμε να προειδοποιήσουμε το λαό και να του πούμε ότι αυτό το έγγραφο δεν είναι αθώο, αλλά προετοιμάζει τα επόμενα βήματα της πολιτικής της κυβέρνησης. Γιατί ξέρετε τι θα πούνε αύριο μεθαύριο? Θα πούνε ότι να, το τάδε νοσοκομείο, το μικρό ή το μεσαίο, ξέρετε, δεν έχει όλες τις ειδικότητες, είναι υποστελεχωμένο. Άρα ας το κλείσουμε ή ας το μετατρέψουμε σε ένα κέντρο υγείας και θα στέλνουμε όλο τον κόσμο στα πιο μεγάλα νοσοκομεία. Αυτό να... είναι διακηρυγμένο σχέδιο του κυρίου Μητσοτάκη από την αρχή της τετραετίας. Και απλά δεν πρόφτασε λόγω πανδημίας. Για να το πω έτσι, όπως το καταλαβαίνω, ίσως στην υπερβολή του, ίσως με έναν απλό τρόπο. Δηλαδή, ο παθολόγος θα κάνει τον καρδιολόγο, ο ορθοπαιδικός τον γυναικολόγο, ο ακτινολόγος τον αναισθησιολόγο. Ακριβώς αυτό θα γίνεται. Και για να είμαστε δίκαιοι και απόλυτα ειλικρινείς, αυτό έχει γίνει προσπάθεια, κύριε Μπουγιόπουλε, να εφαρμοστεί. Και είχε εν μέρει εφαρμοστεί σε διάφορα νοσοκομεία της χώρας επί όλων των κυβερνήσεων.
και επί ΣΥΡΙΖΑ και επί ΠΑΣΟΚ. Αλλά ποια ήταν η διαφορά? Αυτό γινόταν με εντέλεσθε, με τρομοκρατία και με αποφάσεις των διοικητών και των διευθυντών ιατρικής υπηρεσίας. Τώρα αυτό η κυρία Γκάγια έρχεται και το κάνει μία εγκύκλιο, μία δηλαδή πράξη που θα ισχύει καθολικά σε όλα τα νοσοκομεία. Και προσέξτε, για να γίνει κατανοητό από τον κόσμο που ακούει, δεν μιλάμε για τα επίγοντα περιστατικά. Μιλάμε για όλη τη λειτουργία ενός νοσοκομείου. Δεν μιλάμε δηλαδή για κάτι επίγον που εκείνη τη μέρα κάτι έτυχε, λείπει μια ειδικότητα και θα πάει μια άλλη ειδικότητα να τη δει και θα προσπαθήσει, που και αυτό είναι επικίνδυνο για τον ασθενή. Αλλά μιλάμε για κάτι που θα ισχύει όλες τις μέρες, ανεξαρτήτως αν το νοσοκομείο εφημερεύει ή όχι, γιατί αυτό λέει το συγκεκριμένο έγγραφο. Πείτε μου κάτι, κύριε Σιδερή, περάσαμε 3 χρόνια και ακόμα είναι σε εξέλιξη αυτή η πανδημία. Εντάξει, την έχουμε ξεχάσει, δεν ασχολείται κανείς. Αλλά εν πάση περιπτώσει, από όταν ξεκίνησε η πανδημία μέχρι σήμερα, 3 χρόνια μετά, οι γιατροί που υπηρετείτε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας είστε περισσότεροι ή λιγότεροι? Κοιτάξτε, έχουν περάσει 3 χρόνια πανδημία. Μιλώ για το μόνιμο προσωπικό. Ναι, ναι, ναι. Αν μιλάτε για το μόνιμο προσωπικό, μπορώ να σας πω ότι με βάση και τα στοιχεία του προϋπολογισμού του 2023, τα οποία τότε είχαν δοθεί ως προβλέψεις, οι προσλήψεις στο Υπουργείο Υγείας το 2021 ήταν 2.700, το 2022 ήταν 1.300 και το 2023, με τις προβλέψεις που υπήρχαν, ήταν 1.600. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, μιλάμε για 5.600, κάπου εκεί. Mm-hmm. Την ίδια περίοδο, 2021, 2022, 2023, οι αποχωρήσεις ήταν 11.800. Άρα το μόνιμο προσωπικό πέφτει, κύριε Μπογιόπουλε. Και αυτό είναι έχουμε γνωστό, δηλαδή αποδεδειγμένο πλέον. Περί τους 6.200 περίπου, από ό,τι καταλαβαίνω από τα... Ναι, ναι, μόνιμους, λιγότερους υγειονομικούς. Με κάποιες βέβαια προκηρύξεις που τρέχουν εδώ και 1, 2, 3 χρόνια, αυτές στην καλύτερη των περιπτώσεων να είναι λίγο λιγότερες. Το καθεστώς και η κυριαρχούσα μορφή πρόσληψης αυτή τη στιγμή στο ελληνικό νοσοκομείο, το δημόσιο, είναι το καθεστώς των συμβασιούχων. Είναι κάτι που το ευλόγησε και το μεγέθυνε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και το συνεχίζει κανονικότατα η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνησή της. Και αυτό, αν δείτε, είπε και ο κύριος Μητσοτάκης στις σημερινές του δηλώσεις, οι οποίες εκτός των άλλων, τι μας απέδειξαν? Μας απέδειξαν ότι πέρα από κάποια στατιστικά κολπάκια δεν θα αλλάξει ο πυρήνας, που ο πυρήνας είναι πως από τη μία θα γιγαντώνεται ο ιδιωτικός τομέας και από την άλλη θα λειτουργεί ως ιδιωτικός εμπορευματικός τομέας και ο δημόσιος τομέας. Άρα είτε στη μία είτε στην άλλη περίπτωση οι ασθενείς θα την πληρώνουν, θα είναι σε κίνδυνο και με τέτοιες ενέργειες όπως αυτές της κυρίας Γκάγκα πριν 4 μέρες οι γιατροί θα οδηγούνται μέχρι και σε αντιποίηση ειδικότητας. Γιατί όπως και αυτοί επικαλούνται τον όρκο του Ιπποκράτη, για να κάνουμε καλά τον κόσμο, επειδή ακριβώς και εμείς αυτόν τον όρκο επικαλούμαστε, δεν θα δεχτούμε ούτε αυτή την πολιτική, ούτε τη συγκεκριμένη οδηγία για την οποία μιλάμε σήμερα. Θα μπείτε σε κάποια διαδικασία ενημέρωση του κόσμου, κινητοποιήσεις, δεν ξέρω τι προγραμματίζει η ΟΕΝΓΕ. Η ΟΕΝΓΕ προγραμματίζει, και πάντα αυτό ξέρετε είναι ένα μόνιμο μέλημά μας, ότι πρέπει να καταλαβαίνει ο λαός και οι ασθενείς, γιατί εμείς σας το έχουμε πει από τη φιλόξενη εκπομπή σας πολλές φορές, ότι δεν μπορεί να υπάρχει λύση στο θέμα της υγείας χωρίς κοινό αγώνα ασθενών και υγειονομικών. Για το συγκεκριμένο όμως θέμα, πέρα από το ότι καλούμε τις ενώσεις που ήδη έχουν βγάλει ανακοινώσεις, τους γιατρούς να αρνηθούν, γιατί ξαναλέω, μιλάμε για αντιποίηση ειδικότητας και μας γυρίζει 100 χρόνια πίσω αυτό το πράγμα, όταν δεν υπήρχαν ειδικότητες. Θα κινηθούμε και νομικά. Γιατί πλέον θεωρούμε ότι μπαίνει η έκθεση, υπάρχει η έκθεση ασθενών σε κίνδυνο. Κύριε Σιδερή, ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.